Λέτε ότι το αυτοκίνητο μεταφέρει το σώμα και η μηχανή την ψυχή. Παιδιά, ισχύει, δοκιμάστε το. Εμείς το δοκιμάσαμε. Λίγο πριν κλείσω τα 40, αποφάσισα να βγάλω δίπλωμα για μηχανή, να πάρω μια μηχανή και να ασχοληθώ με αυτό που όλοι τόσο καιρό λέγανε και άκουγα για τις μηχανές. Είναι απίστευτο το συναίσθημα. Οδηγάς και ξεχνάς τα προβλήματά σου. Απολαμβάνεις τη φύση, την παρέα. Όλα αυτά είναι απίστευτα, δεν περιγράφονται. Μόνο άμα έχεις μια μηχανή μπορείς να καταλάβεις όλα αυτά τα συναισθήματα. Η αρχή όλων αυτών βέβαια είναι ο σύλλογος. Έχουμε ένα μέρος να συναντηθούμε, να βρεθούμε, να κανονίσουμε το ταξίδι μας, από πού θα ξεκινήσουμε, πώς θα πάμε, τι θα κάνουμε. Είμαστε μια παρέα, να βρεθούμε, να πιούμε, να φάμε, να διασκεδάσουμε. Όλα αυτά. Να ακούσουμε μουσική, να συναντηθούμε με φίλους, να δώσουμε ραντεβού με άλλους φίλους από άλλες περιοχές, από άλλους συλλόγους. Είναι ένα πολύ καλό σημείο εδώ πέρα, στο σύλλογο. Γι' αυτό όποτε θέλετε, μπορείτε και εσείς να έρθετε. Να ροκάρουμε και να ακούσουμε μουσική. Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης, είμαι μέλος του Club 66 Κιλκής. Είμαστε όλοι μαζεμένοι με τσόπερ, γιατί μας αρέσουν αυτές οι μηχανές. Είναι μια μηχανή με μια διαφορετική νοοτροπία, πολύ της παρέας, του ταξιδιού. Εγώ έχω μια Harley. Η Harley είναι μια διαφορετική πάνω σε αυτό το στυλ της τσόπερ. Ιδιαίτερη πολύ, μ' αρέσει πάρα πολύ. Γνώρισα και τα παιδιά όλους με τις τσόπερ, έχουμε γίνει μια πολύ καλή παρέα. Κάναμε και το σύλλογο αυτόν για να μπορούμε να μαζευόμαστε όλοι μαζί. Έχουμε σκοπό να κάνουμε πολλά ταξίδια. Έχει μια άλλη νοοτροπία η τσόπερ. Έχει στυλ, έχει ταπεραμέντο, είναι πολύ ωραία. Εμένα από μικρός μου άρεσαν. Ήθελα να πάρω τσόπερ, το κατάφερα και την πήρα πολύ νωρίς. Η πρώτη μου μηχανή ουσιαστικά είναι τσόπερ. Είχαμε και το μικρόβιο του πατέρα που μου κόλλησε με τη μηχανή και μου άρεσε. Η τσόπερ έχει τη δικιά της νοοτροπία. Είσαι ελεύθερος, είσαι... Βρεθήκαμε κάποια στιγμή εδώ με τον φίλο μου τον Μίτσο και άλλοι 2-3 σε μια μοτοσυγκέντρωση με τις μηχανές μας της Chopper Cruiser. Μηχανές που μας νοιάζει το ταξίδι, ούτε ο προορισμός, ούτε να φτάσουμε γρήγορα. Και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο να μαζευόμαστε πιο συχνά και μια καλή συγκυρία ήταν να δημιουργήσουμε έτσι ένα παρείστικο σύλλογο που σιγά σιγά ήρθαν και άλλοι μαζί μας, βρήκαμε και το χώρο μας
και νομίζω τώρα μπορούμε να βρισκόμαστε πιο συχνά και να περνάμε πιο καλά και να σχεδιάζουμε και τα επόμενα ταξίδια για μας έτσι πιο άνετα και σε πιο ωραίο κλίμα. Το Club 66 είναι μια καινούργια προσπάθεια εδώ που έχει γίνει από μια ομάδα ατόμων που αγαπάνε τη μοτοσικλέτα και συγκεκριμένα το chopper γενικότερα, ας πούμε, μοτοσικλέτα chopper τύπου. Είναι κάτι καινούργιο για το νομό, θα έλεγα, του Κιλκής. Μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια. Έχει μαζέψει κόσμο που αγαπάει τη μηχανή και δημιουργεί πράγματα που είναι πρωτόγνωρα και πρωτοφανή για την πόλη. Μαζεύει πάρα πολύ κόσμο, κάνει δράσεις και τι να πω, όλα καλά να πάνε. Δεν έχει για τη μηχανή. Η μηχανή την οδηγάς, είναι η νοοτροπία σου. Πρέπει να θέλεις την ελευθερία, να μην σ' αρέσουν οι δεσμεύσεις. Είναι επικίνδυνο. Έχει 1002 πράγματα για να μην το κάνεις. Έχει πάρα πολλά για να το κάνεις. Είσαι ελεύθερος, είσαι ανεξάρτητος. Τα ξεχνάς όλα. Εμείς δεν πάω στη μηχανή και δεν έχεις προβλήματα. Κανένα. Είναι όλα ζαμανφού. Δεν είναι. Πέρασα από όλες τις μηχανές. Έχω κάνει πίστα, έχω κάνει χώμα, έχω κάνει ταξίδια. Γιατί τσόπερ? Δεν ξέρω. Είναι ελευθερία. Χαρά. Είναι κάτι το πιο... Όχι, δεν είναι easy rider, είναι οικογένεια. Είναι πιο οικογένεια από τα υπόλοιπα. Σε όλα υπάρχει ανταγωνισμός. Στην πίστα ποιος είναι πιο γρήγορος. Στο χώμα ποιος είναι πιο άγριος. Στο τσόπερ δεν έχει. Μπορεί να είσαι ο πιο αργός, ο πιο βρώμικος, ο πιο... Χέστηκες, έχεις άποψη. Είναι άποψη. Είναι η ζωή μας. Δεν έχει συνολή. Είναι... Αυτά. Δεν έχει. Τσόπερ. Η μηχανή είναι ένα εργαλείο που σου ανοίγει και τις 5 αισθήσεις, σου δίνει ελευθερία, καθαρό μυαλό, προσέχεις πολύ περισσότερο στον δρόμο και γενικά όσοι οδηγάνε ένα δίκυκλο καταλαβαίνουν και πόσο υπεύθυνη είναι η συμπεριφορά τους στον δρόμο σε σχέση με αυτούς που δεν γνωρίζουν τι σημαίνει δίκυκλο. Όταν καβαλάω τη μηχανή, νιώθω μια απέραντη ελευθερία, φεύγουν όλα από μέσα μου, η αίσθηση είναι μοναδική.
σου Σαββά. Γεια σας αγόρια. Λοιπόν, ποιος είναι πιο μεγάλος? 5 λεπτά εγώ. Έτσι είπαν οι γιατροί. Αλλά η ιστορία δείχνει ότι επίσης είμαι εγώ. Ωραία, ποιος είναι πιο όμορφος? Εγώ. Και ο γιατρός και ο πατέρας μου το είπε και η μάνα μου. Η ιστορία Γιατί επίσης είμαι δείχνει εδώ, ότι είμαι γιατί εγώ. βρίσκομαι εδώ δηλαδή, δεν κατάλαβα. Ωραία, οπότε θα ξεκινήσουμε από τον Λοιπόν, δεύτερο. θα πούμε για ποιο λόγο πήραμε τσόπερ. Δεν θα πεις για ποιο λόγο. Σκέψου ότι πήρες βρίσκεσαι τσόπερ. στην Εγώ θέλω Ικαρία. να μου πεις Όλα ομαλάνε, κυλάνε αργά. γιατί πήρες. Το ταξίδι γίνεται αργά. Δεν βιάζεσαι. Έχεις τους δικούς σου ρυθμούς. Απολαμβάνεις το ταξίδι. Δεν σε νοιάζει, ειδικά με τον DK, πότε θα φτάσεις και αν θα φτάσεις. Δεν θα φτάσεις. Δεν θα φτάσεις με τον DK στην ομάδα. Γιατί τον παίρνεις τότε μαζί σου, άμα δεν φτάσεις? Αναγκαστικά. Γιατί είναι είναι πιο αδερφός μου και με μοιάζει. Γιατί είναι ο πρόεδρος του συλλόγου, αναγκαστικά πρέπει να τον πάρουμε. Ανά 10 λεπτά, 10 χιλιόμετρα, στάση. Για τσιγάρο, πείνασε. Ξύθηκε ο πρόεδρος. Δεν μιλάμε. Για τσιγάρα και για. Είναι άλλη, είναι πολύ ωραία με το τσόπερ. Όχι, το απολαμβάνεις το ταξίδι. Ωραία, Είναι μια εσένα σε εμπειρία ξέρω μοναδική. πολλά χρόνια. Κι εγώ. Γιατί τσόπερ? Και δεν πήρες ένα ταξιδιάρικο για τη μέση σου, για τα κιλά σου, για τον ποπό σου? Τα κιλά του είναι αυτό ότι πρέπει. Νομίζεις? Δεν Γιατί τσόπερ? δεν έχει να κάνει με όλα αυτά που είπες, έχει να κάνει με την ορίμανση του μυαλού. Όταν όλοι οι μηχανόβοι οριμάσουν και καταλάβουν ότι ό,τι και αν οδηγάνε, σεβόμαστε πάνω από όλες τις μηχανές, αλλά η ορίμανση φέρνει το τσόπερ στον άνθρωπο. Ο Ρήμαντς έχει μόνο τον καλό τσίπουρο. Όλα τα άλλα είναι μαλακίες. Και η μηχανή. Όχι, μόνο τσόπερ, παιδιά. Από μικρός τα ζήλευα, τα αγαπούσα, τα έβλεπα. Κάποια στιγμή είπα να πάρω κι εγώ. Ναι, να κάνουμε ένα ταξίδι 5 τσόπερ, ας πούμε 100 χιλιόμετρα, 2,5 ώρες. Μόνο τσόπερ. Να έχει γούστο. Α, μπράβο, να το Ναι, απολαύσεις. απολαμβάνουμε όμως όλη την Είναι διαδρομή. το όνειρο, πώς έλεγε στον Πέπερ, είναι το όνειρο. Ναι, ζούμε το όνειρο, Ζούμε με το κάθε όνειρο. άποψη. Ζούμε Ναι. το όνειρο. Ποιο είναι το δικό σου το νέο? Το όνειρο, να ακολουθώ τον DK. Στο όνειρο του. Το δικό μου είναι να ακολουθούν εμένα. Έτσι Οπότε πάει. εσύ μια ζωή θες να είσαι δεύτερος και εσύ μια ζωή θες να είσαι πρώτος. Πρώτο δεν με έχετε όταν φεύγουμε βόλτες. Ναι, αλλά γκρινιάζεις. Ναι, γιατί δεν σας χαίρομαι. Σε χαιρόμαστε εμείς. Εντάξει, αυτό μου Πρώτος αρκεί. θες να είσαι. Αυτό μου αρκεί. Τέλεια. Αυτό. Έχεις βλέψει να γίνεις πρόεδρος? Δεν το λέμε δημόσια μεταξύ μας, του χρόνου εγώ θα είμαι ο πρόεδρος. Έχεις βλέψει να γίνεις αντιπρόεδρος? Του χρόνου θα γίνει μεγάλη μάχη, παιδιά, μεταξύ αδερφών, να ξέρετε. Έχετε βλέψει να με αφήσετε να γίνω απλό μέλος? Δεν ξέρουμε αν θα σε κάνει στο συμβούλιο. Μ' αρέσει. Θα δούμε. Ωραία. Τι θες να αλλάξεις από τη μηχανή σου? Να την πουλήσω και να πάρω μια μεγαλύτερη. Γιατί? Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν μου φτάνει αυτή. Τελικά ο DK είχε δίκιο. Ήταν μπροστά. Δεν σου φτάνει, Είναι αλλά... πολλά τα κιλά όπως ακούγονται οι φήμες. Ναι, αλλά είπες ότι δεν σε νοιάζει η ταχύτητα το ένα το άλλο. Με ενδιαφέρει όμως η άνεση. Οπότε με μια μεγαλύτερη μηχανή θα είμαι πιο άνετα. Να μπορώ να φορτώνω και ένα δεύτερο άτομο. Ωραία, εσένα που δεν σου αρέσει η άνεση, γιατί δεν αλλάζετε η μηχανάκια? Να του δώσεις το δικό σου που είναι πιο άνετο. Εμένα μου αρέσει η μηχανή μου. Δεν την αλλάζω με τίποτα. Και ξέρω ότι έχω και επίσης την πιο όμορφη μηχανή. 3 φορές πήρα μέρος σε καλυστία, 3 φορές δεν βγήκα τίποτα. Άρα, Εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι η πιο όμορφη. δικιά σου. Μία απλή είναι εμένα. Απλή καλή. Πιστεύεις ότι είναι μια απλή? Ναι, είμαι πολύ μετριόφρον. Δεν έχω την ομορφότερη. Δεν έχεις την ομορφότερη. Δεν έχω την ομορφότερη, ξαναρωτάω. Δεν έχεις την ομορφότερη. Εσύ πώς θα το κρίνεις αυτό? Η δικιά μου είναι ομορφότερη. Πήγαμε ποτέ στα καλυστία μαζί να βάλουμε κόντρα. Πήγαμε μαζί και έβαλες εσύ και έφυγες. Εσύ, Δεν έβαλα για να μην τους κερδίσω. εσένα δεν σε αφήσω να πάρεις μέρος. Μ' αφήσανε. Δεν ήθελες, φοβόσουν. Γενικά με Δεν φοβάσαι. ήθελα να τους στεναχωρήσω. Οπότε, Αυτά είχαμε να πούμε. εσύ Ευχαριστούμε γιατί... πάρα πολύ.